Ηγεσία χωρίς άδεια. Σταμάτα να περιμένεις σημάδια. Σταμάτα να ρωτάς τι θέλει. Άρχισε να αποφασίζεις. Πού να πας? Τι επιτρέπεις? Όταν φεύγεις. Μια γυναίκα θέλει έναν άντρα που μπορεί να ακολουθήσει, όχι έναν που μπορεί να ηγηθεί. Ένας άντρας που κυνηγάει τις διαθέσεις της δεν θα κυριαρχήσει ποτέ στο μυαλό της. 5. Κάνε τον εαυτό σου σπάνιο. Η προσοχή είναι ναρκωτικό. Η σπανιότητα είναι ο έμπορος. Οι περισσότεροι άντρες υπερεκθέτουν. Ο στοικός άντρας εξαφανίζεται. Δημιουργεί κενά. Την αφήνει να αναρωτιέται. Ζει σαν η ζωή του να είναι πολύ γεμάτη για να περιστρέφεται γύρω από τις ιδιοτροπίες μιας γυναίκας. Και έτσι αλλάζει τη δυναμική. Έτσι κυνηγάει. Άκουσε λοιπόν. Δεν κερδίζεις γυναίκες κυνηγώντας. Κερδίζεις γίνοντας. Παραμένεις αδιάβαστος. Επειδή ο άντρας που μπορεί να προβλέψει είναι αυτός που ξεχνάει. Αλλά αυτός που δεν μπορεί να καταλάβει, τον επαναλαμβάνει στο μυαλό της τις 2 προμεσημβρίας αναρωτιέται. Λαχταράει. Έχει αιμονή. Δεν σαγηνεύεις με λουλούδια. Σαγηνεύεις με απόσταση, ένταση και παρουσία. Ηγήσου με την αποστολή σου. Εξαφανίσου όταν είναι απαραίτητο. Άσε τη σιωπή σου να αντυχεί πιο δυνατά από τα λόγια τους. Και όταν μιλάς, κάνε την αμετρήσει. Όταν φεύγεις, κάνε την αξέχαστη. Και όταν επιστρέφεις, υπενθύμησέ της γιατί δεν ήσουν ποτέ αντικαταστάσιμος.